Σήμα κινδύνου εκπέμπουν οι αρμόδιοι για τα χιλιάδες φλαμίγκο και υδρόβια που έχουν κατακλείσει την Αλική Λάρνακας. Δεν βρίσκουν ησυχία, αφού κάποιοι από εκείνους που σπέβδουν για να τα απολαύσουν επιχειρούν να τα πλησιάσουν πεζοί ή με διπλοκάμπινα, ενώ κάποιοι άλλοι χρησιμοποιούν ακόμα και τηλεκατευθυνόμενα αεροσκάφη για να καταγράψουν εικόνες των φλαμίγκο. Ο πρόεδρος του Συνδέσμου Φυσικής Κληρονομιάς και Βιοποικιλότητας, Γιώργος Κωνσταντίνου, επισημαίνει ότι η οχληρία απομακρύνει τα φλαμίγκο από τις όχθες της Αλικής όπου βρίσκουν τροφή. Με τη συσσόρευση του κόσμου, τα φλαμίγκο αναγκάζονται να τραβούν στο κέντρο της λίμνης, με αποτέλεσμα να μην μπορούν να τραφούν. Το πρωί, μέλη της ομάδας ερευνών της Υπηρεσίας Θύρας πραγματοποίησαν την καθιερωμένη μηνιαία καταγραφή των κτηνών που βρίσκονται διασκορπισμένα σε όλα τα μήκη και πλάτη της Αλικής. Ο προϊστάμενος της ομάδας, Νίκος Κασίνης, ανέφερε ότι ο φετινός αριθμός των φλαμίγκο υπολογίζεται στις 10.000. Είχαμε χρονιές την τελευταία πενταετία που ήταν πάνω από 20.000 πουλιά και στις δύο Αλικές. Στην Αλική Λάρνακα σπέβδουν καθημερινά εκατοντάδες ντόπιοι και ξένοι επισκέπτες, ενώ σχολεία της πόλης και επαρχίας Λάρνακας διοργανώνουν εκπαιδευτικές εκδρομές ώστε οι μαθητές να ενημερωθούν για τα φλαμίγκο. Φέτος είναι λίγο απόμακρα, δεν είναι τόσο κοντά για να τα απολαύσουμε. Άλλη χρονιά τα πετύχαμε πιο κοντά. Είναι η καλύτερη εποχή τώρα για να δούμε τα φλαμίγκο. Κάποιοι μάλιστα γνωρίζουν τοπικούς θρύλους αναφορικά με τη δημιουργία της Αλικής Λάρνακας. Ήταν αμπελώνα και πέρασε ο Άι Λάζαρος και ζήτησε έναν κριτή στα φίλη και το κάση. Δηλαδή να είναι άλλας και είναι και άλλας. Η καταγραφή των φλαμίγκο θα συνεχιστεί αύριο από λειτουργούς της Υπηρεσίας Θύρας στην Αλική Ακροτηρίου, όπου βρίσκεται και το σπάνιο μαύρο φλαμίγκο.